Είμαι ο Δημήτρης Χρονόπουλος και σήμερα θα φτιάξουμε ραβανί. Θα ξεκινήσουμε με το σιρόπι. Νερό, κανέλα, μισό λεμόνι και τη ζάχαρη. Μόλις πάρει ένα καλό βρασμό το σιρόπι μας, το αποσύρουμε και το αφήνουμε στην άκρη, στα θερμοκρασία δωματίου. Και τώρα θα φτιάξουμε το ραβανί. Θα ξεκινήσουμε με τα αυγά και τη ζάχαρη. Τα αυγά με τη ζάχαρη θα πρέπει να τα διωγγώσουμε με το σύρμα στο μίξερ. Πολύ προσοχή να μην διωγγωθούν υπερβολικά. Μόλις σταθεροποιηθεί το μείγμα και δεν τρέχει, σταματάμε τη διόγκωση. Σε ένα μπολ, σε μία μπασίνα, ανακατεύουμε το γάλα, το γιαούρτι και το ξύσμα λεμονιού. Και μαστίχα, είτε μαστίχα σε δάκρυ όπως κλασικά το ξέρουμε που τις πάμε με τον πλάστη και με μαστιχέλαιο γίνεται εξαιρετικά η δουλειά μας. Τα ανακατεύουμε και τα αφήνουμε στην άκρη. Και σε ένα άλλο σκεύος ανακατεύουμε αλεύρι, baking powder, σιμιγδάλι, όλες τις σκόνες. Η μαρέγκα μας είναι έτοιμη. Είναι κρεμώδες. Προσθέτουμε όλα τα υγρά, ανακατεύουμε ελαφρώς και ξεκινάμε να προσθέτουμε τις σκόνες μας. Προσθέτουμε προοδευτικά και ανακατεύουμε. Ο λόγος που δεν ανακατέψαμε πολύ καλά τα υγρά με το διωγγωμένο μείγμα είναι ότι εφόσον έχουμε να προσθέσουμε τώρα και σε 3 μέρη τα στερεά μας, τις σκόνες μας, ούτως ή άλλως θα κάνουμε τη διαδικασία. Από τη στιγμή που θα το σερβίρουμε πρέπει να μπει κατευθείαν για ψήσιμο. Πού θα το ψήσουμε? Θα χρησιμοποιήσουμε τσέρκια τα οποία έχουμε σε μιζάρι, έχουμε βάλει βούτυρο αλεύρι και θα τα ψήσουμε ατομικά. Τώρα θα φτιάξουμε το κρεμέ με passion fruit. Θα χρησιμοποιήσουμε όμως σοκολάτα passion fruit, οπότε θα είναι ένα πολύ ιδιαίτερο κρεμέ. Χρειαζόμαστε πουρέ passion fruit, σοκολάτα passion fruit, θα το βάλουμε γάλα, ζελατίνη και ράμα 35. Ξεκινάμε να δώσουμε ένα βρασμό στον πουρέ passion fruit για να κάνουμε γαλακτοματοποίηση στην κουβερτούρα. Και μόλις ολοκληρώσουμε τη γαλακτοματοποίηση θα προσθέσουμε το γάλα και τη ράμα 35. Τα αναμειγνύουμε, πήρε ένα βρασμό, το ρίχνουμε στην κουβερτούρα, περιμένουμε 2 λεπτάκια να λιώσει πολύ καλά η κουβερτούρα για να ξεκινήσουμε το γαλάκτωμα. Και τώρα προσθέτουμε τη ράμα 35 με το γάλα. Αφήνουμε το κρεμέ στο ψυγείο με μεμβράνη να εφάπτεται σκεπασμένο για τουλάχιστον ένα βράδυ να σταθεροποιηθεί και από την επομένη μπορούμε να το διαχειριστούμε. Με το που βγουν και είναι καυτά τα ραβανί, ζεστό το σιρόπι τουλάχιστον στους 50 βαθμούς και σιροπιάζουμε όσα γραμμάρια έχουμε βάλει στο τσέρκι μας ή στη φόρμα μας ραβανί, τόσο σιρόπι. Τα αφήνουμε για λίγη ώρα σε θερμοκρασία δωματίου και μετά τα βγάζουμε από τα τσέρκια και μπορούμε να τα διατηρήσουμε στην κατάψυξη χωρίς κανένα πρόβλημα. Τώρα θα φτιάξουμε μια γκανάζ μοντέ με λευκή σοκολάτα και βανίλια.
Αρχικά βάζουμε στο κατσαρολάκι τη μικρή ποσότητα ράμας 35 που έχουμε στη συνταγή. Προσθέτουμε τις γλυκαντικές, γλυκόζι, υμβερτοζάχαρο και τη βανίλια και τη βάζουμε να πάρει μια βράση. Ζυγίζουμε και τη δεύτερη ποσότητα, τη μεγάλη ποσότητα που έχει συνταγή σε ράμα 35, θα τη χρειαστούμε να την προσθέσουμε στο τέλος, αφού τελειώσουμε τη γαλακτοματοποίηση. Βάζουμε τη σοκολάτα μας σε ένα μεγάλο σκεύος για να μπορέσουμε να κάνουμε τη γαλακτοματοποίηση πιο εύκολα. Μόλις ζεσταθεί η κρέμα προσθέτουμε και το γάλα. Τέλεια. Έβρασε το γάλα με τη ράμα. Ρίχνουμε μια ποσότητα, αφήνουμε τη σοκολάτα να λιώσει για να ξεκινήσουμε να κάνουμε το γαλάκτωμα. Και τώρα προσθέτουμε τη μεγάλη ποσότητα ράμα 35. Και είμαστε έτοιμοι. Το βάζουμε σε ένα δοχείο με μεμβράνη να εφάπτεται στη συντήρηση για ένα βράδυ και την επόμενη μέρα το διογκώνουμε. Τα ραβανί σιροπιασμένα, το ενδοκάριδο ή καρύδα καβουρδισμένη, λάιμ που θα χρησιμοποιήσουμε για τη διακόσμηση σε ξύσμα. Έχουμε ετοιμάσει και την σακούλα μας στο κρεμέ passion fruit και εδώ έχουμε την γκανάζ μοντέ λευκή σοκολάτα με βανίλια. Θα τη βάλουμε να διογκωθεί όσο εμείς προχωράμε τη σύνθεση του γλυκού. Και ουσιαστικά το στείνουμε από την ανάποδη, να έχουμε μια ωραία flat επιφάνεια. Με πολύ λεπτό ψηλό κορνέ στρογγυλό τρυπάμε και γεμίζουμε με passion fruit το ραβανί. Η κρέμα μας διογκώθηκε. Έχουμε βάλει σε ημισφαιρικές φόρμες 3 εκατοστών passion fruit κρεμέ να καταψυχθούν και τέλος διακοσμούμε με λίγο ενδοκάριδο. Έχουμε passion fruit inspiration, κουβερτούρα passion fruit και κάνουμε ξύσμα. Λίγο ξύσμα lime και λίγο glitter χρυσό.